Λέτε, οκ. Λοιπόν, καλησπέρα σε εμένα. Παρόντες, Γέραλη Σάβας, Χαρίτος Εμμανουήλ, Μιχάλης Αδάνης, Κόλια Μαρία, Κουβάλας Ηλίας, Γίνης Σταμάτης, Δημήτρης Διοδακάκης, Αλεξόπουλος Βασίλειος και ο Κουβανόμενος. Η κυρία Κόλια. Κυρία Κόλια, το είπα. Λοιπόν, ο Δήμαρχος ενθουσιάζει, έχει νόμιμα όμως σπίτι και γνωρίζει ότι για κάποιους λόγους ανωτέρας βίας ενθουσιάζει σήμερα. Έχει πέδα και δεν έχουν και αυτή η απαρτία, δηλαδή αυτός ο λόγος. Λοιπόν, ο λόγος του κατεπήγοντος είναι η ανάγκη έκτακτης επιχορήγησης προς τις σχολικές εκπροπές, προκειμένου να γίνουν εργασίες εν ώψη της νέας σχολικής χρονιάς. Εδώ θέλω να πω ότι η συνεδρίαση αυτή είναι η τρίτη, όπως ορίζεται και στον κώδικα και στον Καλλικράτη με το άρθρο 67, μπορούμε κατά την τρίτη συνεδρίαση, εφόσον οι προηγούμενες έχουν αναβληθεί λόγω έλλειψης απαρτίας, να συνεδριάσουμε με το 1/3 των μελών του Δημοτικού Συμβουλίου, την απόλυτη πλειοψηφία του δηλαδή, με νέα μέλη. Σύμφωνα με τις παρουσίες που πήρε ο γραμματέας, είμαστε νέα παρόντες, οπότε αρχίζει η συνεδρίαση σήμερα, 8 Αυγούστου, του ημέρα Πέμπτη, 12:30 του 2019, στο Δημοτικό Κατάστημα του Δήμου Σαρωνικού. Πρώτο θέμα είναι η έκτακτη επιχορήγηση ενιαίας σχολικής επιτροπής πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης του Δήμου Σαρωνικού. Την εισήγηση θα κάνει ο κύριος Κουβάλας. Το ποσό είναι 40.000 ευρώ. Έχει προβλεφθεί στην τελευταία αναμόρφωση, γι' αυτό και μπήκε σαν έκτακτο θέμα μετά την αναμόρφωση η επιχορήγηση. Κύριε Κουβάλα, σας ακούω. Καλησπέρα και από εμά. Αυτή η επιχορήγηση έκτακτη που ζητάμε είναι για να φτιάξουμε πανεπιαγωγεία. Δύο αίθουσες είναι στη Σαλονίδα, στην παλιά κοινότητα, το οποίο παίρνει τουαλέτες με διαμόρφωση χώρου του 28, κρέτησμα ένα άλλο χώρο, μια διαμόρφωση μεγάλη είναι, με ράμπα, δίπλα στον υπηαγωγείο της Σαλονίδας, να μπορεί, γιατί θα είναι μια διαίτηση, για να μπορούν να έχουν τα παιδιά την επαφή και τον αύριο χώρο. Και οι άλλες δύο αίθουσες που θα πούνε είναι στο δεύτερο νηπιαγωγείο Καλυμπίο, Φικαρό, οι οποίες καρτές περιμένουμε δύο προκάτ για να μπουν. Εγώ θέλω να πω μια... να την πω, όχι ένα παράδειγμα. Προσπαθούμε όλο αυτό το διάστημα να συνεδριάσουμε για θέματα που αφορούν το Δήμο, που αφορούν τα παιδιά συγκεκριμένα. Δυστυχώς όμως η προσπάθειά μας αυτή για να μπορέσουμε να κάνουμε ένα συμβούλιο σήμερα στο παραπέντε, εγώ το λέω, μάλλον και πέντε. Και πέντε, διότι τα συνεργεία των Αύγουστων, όλες οι μάδες υποδομών σχεδόν κλείνουν, δεν υπάρχει τώρα. Τα συνεργεία είναι δύσκολο να συναντήσουμε τον δρόμο. Δεν ξέρω, κυρία Πρόεδρε, αν τα προλάβουμε να γίνουν όλα αυτά μέχρι τα παιδιά να βγουν τη στέγη του και του αναλογή. Βέβαια, η στέγη του είναι προκάτ. Αλλά για πρώτη φάση, μέχρι να βρούμε στο Δήμο να φτιάξουμε καινούργια σχολεία, νηπιαγωγεία με την δίχρονη που είναι εκπαίδευση των παιδιών. Οπότε, καταλαβαίνετε, εμείς προσπαθήσαμε, η διοίκηση με τον Γιώργο Δοσοφρόνη, προσπαθήσαμε, μέχρι στιγμής, δηλαδή, δεν είχαμε κανένα αποτέλεσμα. Σήμερα θα πάρουμε την απόφαση. Και δεν ξέρω τον πρόλογο. Ευχαριστώ. Προσευχήθηκε ο πρόεδρος του τοπικού τμήματος αντιπρόεδρος Παραξής. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αποδεχόμαστε ομόφωνα. Και αποδεχόμαστε και το κατεπήγον του θέματος. Θα προσπαθήσουμε να προλάβουμε ό,τι μπορέσουμε, αλλιώς είναι μια διοίκηση. Είναι πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο. Οπότε κρίνεται και ομόφωνα και το κατεπήγον και η απορρίγηση. Τι θα γίνει τα παιδιά. Επίσης το ποσό έχει προ...
προβλεφθεί μετά από έτοιμα που έκανε η δευτεροπάτια στην αναμόρφωση του προηγούμενου του Δήμου. Η καθυστέρηση βέβαια είναι λόγω των συνεχών αναβληθισών συνεδριάσεων λόγω έλλειψης απαρτίας. Το κατεπήγον καταρχήν συμφωνούμε για το κατεπήγον του θέματος. Και κατά δεύτερο ο κύριος Χαρίτος θα μας κάνει την εισήγηση. Έχουμε ετηθεί από ενέργεια του με τη θήμη έκτακτη επιχορήγηση από το Δήμο Σαλονικού, στηριζόμενη στο νόμο 4297 του 2014, που έκανε μόνο 3α. Έχει επιτηθεί ένα τμήμα τη επιχορήγηση που ζητούσαμε, που ήταν 58.000, και σήμερα κρίνουμε το υπόλοιπο του ΣΟΜ, το οποίο θα διατεθεί όπω γράφουμε εδώ στην εισήγηση για γραφική ύλη, αναλύσουμε εκτυπωτών, φωτοτυπικών, έξοδα για τι πανελλήνιε που έχουν κάνει από το παρελθόν, τι δαπάνε τέρμα του παρελθόντο και του τρέχοντο έτου και μικροσυντηρήσει επασκευών που έχουν γίνει και γίνονται σε σχολικέ μονάδε. Εμεί θέλω να πω εδώ ότι και σήμερα που μιλάμε, έχουμε στα σχολεία ανθρώπου που προσπαθούν να τα συντηρήσουν. Βάφεται σήμερα το δεύτερο λύκειο Καλλιτού Λαγοησίου, σύμφωνα με την αίτηση που έχει κάνει η διευθύντρια. Πριν υπήρχε συνεργείο στο δεύτερο γυμνάσιο, έχει γίνει προεργασία για το πρώτο λύκειο Καλλιτού με τη συνεργασία με τον διευθυντή για να παθούν πόρτε και να πραγματοποιηθεί η μοκέτα που αντικαταστάθηκε. Και στη συνέχεια θα πάνε στο πρώτο γυμνάσιο Καλλιτού που και εκεί έχει κάνει καινούργια διευθύντρια κάποια αιτήματα για συντηρήσει. Στο τέλο θα πάνε στο λύκειο Αναβίσου όπου βαθούν οι διάδρομοι και στο γυμνάσιο Αναβίσου όπου υπάρχουν διάφορε αιστείε που μπαίνει υγρασία σε αίθουσε δασκαλία και εκεί πρέπει να παρέχουν. Προ το τέλο θα πάνε στο γυμνάσιο Κουμαρά όπου ανακοινώθηκε από τον διευθυντή και με τον κύριο Πρόεδρο. Έκανε το κύριο Σπαθοσέτημα να αναχτεί το μάτι για να χρησιμοποιήσω. Υπάρχει δυσκολία γιατί έχουμε τα κεραμίδια αποκολληθεί. Θα περάσουμε και από το γυμνάσιο Σαλονίδας με βάση την εισήγηση τη διευθύντρια μέχρι να ανοίξουν τα σχολεία να δούμε τι μπορεί να γίνει. Εκεί ο κύριο Κουβάλη από το βάρο με εκεί δευτεροβάθμια έχουμε κάνει τα σχετικά έγγραφα ώστε να παραταθεί όσο χρειαστεί η παρουσία μα μέχρι να αναλάβει και μια διοίκηση για να μην υπάρχουν στα σχολεία δυσκολίες κατά το ξεκίνημα. Ευχαριστώ. Υπάρχει κάτι που θέλετε να ρωτήσετε. 20.000 λοιπόν, εμείς αποδεχόμαστε. Θα ήθελα να πω ότι εκτός από τις εργασίες που γίνονται στην πρωτοβάθμια και στην δευτεροβάθμια, γίνονται εργασίες και στους παιδικούς σταθμούς, τόσο της ΚΕΤΣΑ, έχουν γίνει πάρα πολλές εργασίες, όσο και του Αριστόδικου. Δηλαδή μέχρι και την τελευταία μέρα της θητείας μας εργασίες θα γίνονται και δεν μιλάω για... Και στις πρωτοβάθμια τα είπες πριν αυτά. Τώρα λέω τόσο που θα επίσης, εργασίες πάρα πολλές γίνονται και από τα εξωτερικά συνεργεία, συνέχεια δηλαδή, και από καταστάσεις πεζοδρομίων, μέσα στην πόλη, εκτός, τώρα θα πέσουν και κάποιες φύσεις ακόμα, έχει κάποια πίσα και θα πέσει και αυτή. Και βέβαια οι εργασίες καθαριότητες, οι οποίες δεν σταματάνε ποτέ, αλλά δυστυχώς το πρόβλημα το μεγάλο είναι ότι και οι πολίτες δεν μας βοηθάνε προς την κατεύθυνση αυτή. Δηλαδή, μία μέρα μαζεύονται τα απορρίμματα και την άλλη μέρα ο χώρος βρίσκεται στην ίδια κατάσταση. Αυτά πάλι για άλλη μια φορά για τον λόγο του αληθές ότι ο Δήμος δεν σταματάει να εργάζεται. Και θα εργάζεται μέχρι την τελευταία μέρα που θα παραδώσουμε το Δήμο στην επόμενη διοίκηση. Αυτά από μένα. Εύχομαι σε όλους να είμαστε γεροί και δυνατοί. Η τελευταία συνεδρίαση και για μένα η τελευταία συνεδρίαση ως πρόεδρος. Πανηγυρίζω την κυρία Λαβρινή και την κυρία Κρυμή. Λοιπόν, να είμαστε καλά όλοι. Να είμαστε καλά. Είναι η συνεδρίαση. Καλό, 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 καλ